Κάτσε να στο αλλάξω. Οπότε σας καλωσορίζουμε, έθιμο από τα βάθη της Ανατολικής Θράκης. Στα προδρόμια της ελληνικής παράδοσης για ακόμη μια χρονιά, τους Βαμπουσαραίους, είμαστε έτοιμοι να σας απολαύσουμε. Καλή επιτυχία. Να σας καλωσορίσουμε και από την πλευρά μας. Είμαστε το Σταυροδρόμι της Ελληνικής Παράδοσης σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ρετλίου Μέγας Ζαλούκη. Θα σας παρουσιάσουμε σήμερα το έθιμο του Βαμπουσαραίου. Τη δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων, λοιπόν, γινόταν αυτό το έθιμο στο χωριό μας και συνεχίζει να γίνεται στο Ρήγιο του Δήμου του Δημοτικού. Δύο παλικάρια, όπως θα δείτε και εκεί πέρα, μεταμφιέζονται, το ένα σε παπούσαρο και το άλλο σε γυναίκα. Ο παπούσαρος φορά προβιές, φορά μια τεροκολοκύθα στο πρόσωπο με τρύπες στα μάτια και στο σώμα, φασόλια τα δόντια, έχει στο κεφάλι του ένα σαρίκι με φτερά γαλοπούλας, στη ζώνη του κουδούνια και ένα μεγάλο μαχαίρι. Στο χέρι του κρατάει μια μακριά ζουρπανίκα. Το δεύτερο παλικάρι είναι ντυμένο με τη γυναικεία αρβανίτικη ζαλιζότικη φορεσιά του χωριού μας. Το ζευγάρι συνοδεύεται από ζουρνάδες, γκάιντες και νταούλια. Η άγρια και χαρακτηριστική μουσική των οργανοπλαθών ξεσηκώνει το χωριό και θυμίζει σε όλους ότι η παρέα του Παπούσαρου έρχεται, έτσι ώστε να ετοιμαστούν όλες οι νοικοκυρές να βγουν στις αυλές τους και να τους υποδεχτούν. Στην παρέα τους υπάρχουν και τα παλικάρια του χωριού. Τα παλικάρια του χωριού βάζουν ένα κόκκινο σημάδι στο αριστερό μάγουλό τους. Με αυτό το έθιμο γινόταν ουσιαστικά η αναπαράσταση της φυγής του Ιωσήφ και της Παρθένου Μαρίας, όταν ο Ηρώδης είχε διατάξει τη σφαγή των αρένων παιδιών μέχρι 2 χρονών. Όλη η παρέα λοιπόν ξεκινάει και βγαίνει στα σοκάκια και στους μαχαλάδες του χωριού. Πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι και ξεκινάνε να χορεύουν λέγοντας αρχικά τα κάλαντα του Παπούσαρου, το αρκούδα είναι μαλλιαρή που θα ακούσουμε σε λίγο. Οι νοικοκυρέοι και οι νοικοκυρές βγαίνουν με κρασιά και καλούδια να τους υποδεχτούν και ουσιαστικά τα παλικάρια της παρέας μέσα στους χιμπέδες, τα ταγάρια, βάζουν μέσα όλα τα καλά των νοικοκυρέων. Συνήθως κρέατα, καρύδια, πορτοκάλια και ψωμί. Η συνοδεία του Παπούσαρου λοιπόν πηγαίνει από σπίτι σε σπίτι, λέγοντας τα κάλαντα, τρώγοντας, πίνοντας και χορεύοντας παραδοσιακά αρβανίτικα τραγούδια. Κατά τη διάρκεια όλης αυτής της συνοδείας γίνονται πάρα πολλά τράπελα. Διάφορα παλικάρια του χωριού θα κοιτάξουν να κλέψουν την ύφη του Παπούσαρου. Ο Παπούσαρος αυτό δεν θα το αφήσει έτσι. Θα αρχίσει να τους κοπανάει με τη μακριά μαγκούρα του και θα ζητήσει να του δώσουν λεφτά με σκοπό να ξεπληρωθεί όλη αυτή η ατιμία που του έχει γίνει. Και έτσι λοιπόν, χορεύοντας και πίνοντας, γυρνάνε όλα τα χωριά, όλα τα σπίτια του χωριού. Στο τέλος, καταλήγουν στην κεντρική πλατεία, όπου ουσιαστικά τους περιμένει πάρα πολύ κρασί και εκείνοι που ψήνουν και τρώνε όλα όσα μαζέψανε από το κάθε σπίτι. Στείνεται λοιπόν ένα τρικούβερτο κουκλέτι με
με την κάιτα και το τραούδι. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ο Μπαμπούσαρος με τη ζουπανίκα του, με τη μαγκούρα του, όσο πιο πολύ χοροπηδάει και χτυπάει το έδαφος, θεωρείται ότι τόσο πιο καρποφόρα θα είναι η χρονιά σε αυτό το σπίτι και η σοδιά. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλά χοροπηδήματα και πάρα πολλά φιδούνια που ήρθουν σε όλο το χωριό. Παλιότερα ήταν ντροπή να δίνεται κάποιος Μπαμπούσαρος, γιατί θεωρούσαν ότι δεν θα βρει εύκολα γυναίκα. Υπάρχει λοιπόν και ένα μυρολόι και μετά από το μυρολόι αυτό, όπου λέει η γυναίκα, η μητέρα για το παιδί της που δίθηκε Μπαμπούσαρος και δεν θα βρει ποτέ να παντρευτεί, άλλαξε όλη η παράδοση του χωριού, γιατί γύρισε αυτό το παιδί πίσω και της έφερε όχι μία, αλλά 2 νύφες. Από τότε λοιπόν είναι τιμή και καμάρι για κάποιον να ντυθεί Μπαμπούσαρος. Από τη στιγμή που τα τραγούδια που θα σας παρουσιαστούν είναι αρπανίτικα, θα ήθελα να σας εξηγήσω για όσους δεν μιλάνε, που νομίζω οι περισσότεροι, εν συντομία περί τίνος πρόκειται. Θα παρουσιαστεί λοιπόν η Δάφνο, η τραπέτισσα. Η Δάφνο αγαπούσε λοιπόν το Στέφανο. Οι γονείς της δεν θέλανε τον Στέφανο και μία Κυριακή που πήγαν οι γονείς της στην εκκλησία, η Δάφνο πήρε τον Στέφανο, κλεφτήκανε και φύγανε. Οπότε αυτό είναι το τραγούδι που θα ακούσετε για τη Δάφνο την τραπέτισσα. Θα έχουμε και τη Ρούσανο, η Ρούσανο. Φώναζαν οι τελάλιδες ότι θα έρθουν οι κομιτατζίδες να φύγουν όλοι από το χωριό. Η Ρούσανο δεν πρόλαβε να φύγει, την πήραν οι κομιτατζίδες και ουσιαστικά από χωριό σε χωριό που γυρνούσαν ξεκίνησε να κλαίει. Ρωτάνε Ρούσανο τι έπαθες, μήπως είδες τη μαμά σου και τον παπά σου γιατί κλαις. Λέω και είδα αυτό που να πω. Έτσι ήταν μάλλον τα τραγούδια μας τότε. Και το τελευταίο θα είναι το Γιάρι Τζαλούφι, ένα παραδοσιακό που γράφτηκε από τον κύριο Κωστίδη Δημήτρη και πρωτοτραγουδήθηκε στο χωριό μας. Και ουσιαστικά είναι μιλάει για μια νέα που αγάπησε τον Γιώργη. Έτσι όπως συζητούσαν μια μέρα, ο Γιώργης όρμηξε και της έδωσε ένα φιλί και αυτή του πέταξε το παπούτσι στο κεφάλι. Άρχισε να αιμορραγεί ο Γιώργης και πάει στη γυναίκα του και της λέει «Μάνα, χώρισε». Ανέχει ο ίδιος και αυτό είναι το παλικάρι του Ζαλικιού. Ας τους απολαύσουμε να έρχονται.
καρτσακωτή τα ταρκόι, καρτσακωτή τα ταρκόι. Μες στη φω μπαμπά, τζάνι μες στη φω μπαμπά,